Καλησπέρα μαγκές, Skyward εδώ και σήμερα παίζουμε στο HiveMC Skywars. Ναι, αυτό. Και ναι, θέλω να σας ευχαριστήσω διότι φτάσαμε τα 100 subscribers και έκανα το Texas Pack μου release. Αλλά το release μου δεν ήταν συνηθισμένο release, δηλαδή το έχω δει από ένα άλλο παιδί και επειδή είχε προκύψει τέτοιο. Όπα, σου έκτεψε το μικρόφωνο, δεν ξέρω πώς ακούστηκε. Και είχε προκύψει τέτοιο, μια βλακεία, δηλαδή κατέβασα το adventure map αλλά δεν το κατέβασα σωστά. Ωραία. Αλλά δεν το κατέβασα σωστά το adventure map. Ή το κατέβασα όπως κατέβασα ένα adventure map και το βάζω. Αλλά είχε γίνει μια βλακεία και μου κράσαρε και τα servers αλλά και τους single players κόσμος. Δηλαδή δεν μπορούσα να μπω ούτε σε servers γιατί με πετούσε, αλλά ούτε και σε single players γιατί πάλι με πετούσε. Και έτσι πήγα να το κάνω αυτό και με έλεγατε βασικά εντάξει δεν σας πείραξε και το ευέτω και δεν σας πείραξε καθόλου. Και εντάξει αυτό ήταν ανακουφιστικό για μένα. Και επίσης φτάσαμε στα 12 downloads. Αυτό δηλαδή στη λίστα μου που έχω εκεί πέρα που έχω κάνει, που έχω φτιάξει τα Texas Packs και τα έχω δημοσιεύσει, στη λίστα μου είναι το πρώτο, το δικό μου. Και ναι, ευχαριστώ πάρα πολύ. Πρώτα ήταν το Bubblegum Patta που είχε 8 downloads, αλλά το προσπέρασε και πήγε 12 downloads. Τέλος πάντων, ευχαριστώ γι' αυτό. Ήταν πολύ χρήσιμο. Όχι χρήσιμο. Με κάνετε χαρούμενο να το πω. Γιατί λαγκάρα. Όχι δεν λαγκάρα, απλώς δεν είναι κάτι ούτε. Και ναι. Μας είδε αυτός ο τυπάς. Και γενικώς σήμερα είπα να κάνω βίντεο γιατί είμαι πολύ μέρες ανακτή. Διότι σας είπα τους λόγους. Γιατί είναι ο ξαδερφός μου. Και δεν νιώθω άνετα να είμαι. Έλα. Δεν νιώθω άνετα να κάνω record με άτομα στο σπίτι. Πού πήγε, να σε. Έλα τώρα, έλα τώρα. Αντιγεια, diamond short είχε, diamond short έτσι. Αντιγεια, λοιπόν. Πετάμε ό,τι βλακίες έχουμε. Βλακεία. Βάλτο. Βλακεία. Άχρηστο. Κάτι κάνει. Τα κρατάμε. Βλακεία. Βασικά έτσι. Βλακεία. Άχρηστο βασικά. Και ναι, δεν έχετε τα χρήσιμα αυτός ο βλάμ. Ναι, δεν θα το βρίσω. Και δεν πιστεύω δεν το θέλετε βρεις και το βλαμμένος. Αλλά εντάξει. Γιατί τον... Εν τω μεταξύ πέταξα τα diamonds. Μπράβο βλάμμενοι. Sky Warrior. Επίσης ξανάρχισα να παίζω LOL. Όχι άρχισα να παίζω LOL. Γιατί ο ξέρφος το έχει κάψει με το LOL. Και ναι, όπως ήταν το main, όπως είναι το main μου Minecraft, είναι αυτού του LOL. Και παλιά πήγαινα στο χωριό, όχι παλιά, πήγαινα στο χωριό ρε και τον έβλεπα να παίζει. Και τον έβλεπα και μ' άρεσε έτσι όπως δεν έβλεπα. Αυτός θα μας στην παγίδα όλα μέσα. Χέστο δεν πάω. Και ναι, αποφάσισα και εγώ να το αρχίσω. Κοιτάξτε, πήγαινε καλά. Έπαιζε και ο Τζέρς τέλειος λίγο και άρχισαν να παίζουν μαζί. Και τα παιδιά από το χωριό μου, κάτι φίλοι μου από το χωριό, άρχισαν να παίζουν και αυτοί LOL. Και ναι, άρχισαμε τώρα. Όλοι τώρα η παρέα μου παίζουμε LOL και είμαι σε φάση που λιώνομαι. Και μπαίνω Minecraft μόνο και μόνο για να κάνω βίντεο. Και γι' αυτό
Αν και παίζω λίγο ακόμα Minecraft, εντάξει, δηλαδή μπαίνω λίγο με την Public. Αχ, με τρώει η μύτη μου. Και τώρα δεν μπορώ να συγκεντρωθώ στο game. Εντάξει, στο Hive είναι πολύ στα Skywars, δηλαδή έχω παίξει κι άλλες φορές και νίκησα. Αλλά δεν έχουμε blocks. Λοιπόν, και ελπίζω μην βγει μεγάλο το βίντεο. Βασικά θέλω να βγει μεγάλο βίντεο γιατί είμαι πολύ μέρες ανάκτητη. Οπότε ναι. Αυτά. Δεν έχω άλλο topics. Λοιπόν, τι κάνετε, πως είστε? Καλό μήνα περίπτοντος. Σήμερα είναι 3 Σεπτεμβρίου που κάνω το βίντεο. Άντε ρε. Είδατε πως πήρα. Έκανε teleport τον Ουμπάκος. Οπ. Μπομ, το θέλω. Ωραία. Έτσι. Και ναι. Sorry μου ακούτε background. Τέλος πάντων. Και ναι. Είναι 3 Σεπτεμβρίου. Οπότε σε λίγες μέρες δυστυχώς για όλους μας αρχίζουν τα σχολεία. Εντάξει, εγώ μένα δεν με στεναχωρεί πολύ. Δηλαδή δεν λέω πάλι στα σχολεία γιατί να σου πω την αλήθεια, ήταν μια από τις λίγες ή και από τις πολλές φορές, δεν θυμάμαι, που βαρέθηκα το καλοκαίρι. Θα αρχίσει τώρα με βρίζετε. Πώς και το βαρεθείς το καλοκαίρι, Ήταν το πρώτο καλοκαίρι που άρχισα να αλλιώνομαι. Δηλαδή το άλλο καλοκαίρι συνέχεια έβγαινα έξω. Έκανα βόλτες με την παρέα μου. Έπαιζα, δηλαδή πρωί έξω, μεσημέρι μέσα στο σπίτι για 2 ώρες. Και μετά ξανά το απόγευμα μέχρι τις 10 η ώρα. Μέχρι τις 10 η ώρα έξω. Και παίζαμε. Και δηλαδή ήταν πολύ ωραία. Αλλά τώρα μεγαλώσαμε έτσι, ξέρεις, έτσι όριμοι, έφηβοι και βλακίες. Αυτός θα μας ρίξει, οπότε χέστονα. Και είναι και όλα αυτά. Και γι' αυτό μας τέτοιο πες το. Μας εμπόδισε να παίζουμε. Αυτός με τρομάζει πολύ. Επειδή μεγαλώσαμε και βλακίες και το βαρέθηκα το καλοκαίρι. Γιατί το μόνο που έκανε ήταν να παίζω Minecraft. Και μετά λίγο LOL. Και αυτά. Και ναι, γι' αυτό θέλω να αρχίσω τα σχολεία. Αλλά όχι τα φροντιστήρια. Γιατί θα πάω τώρα και lower. Και θα πέσει πολύ. Δεν θα είναι ωραία γιατί και πέρσι ήμουν σκράπας και τώρα θα είμαι πιο σκράπας και άσαι το καλό. Τι ήταν αυτό? Ένα ζόμπι. Ποιο ρε? Όπα, τώρα δεν ξέρω τι έκανα. Μπορεί να ανοιγόκλεινα το βίντεο. Αλλά δεν πειράζει. Πινκ. Ωραίος. Αλλά εντάξει, θα το ενώσω στο edit, δεν είναι δύσκολο. Λοιπόν, έτσι, μην πεθάνεις. Δεν θέλω να πεθάνω, θέλω να νικήσω μια φορά. Σε ένα record θα νικήσω πρώτη φορά. Θα νικήσω. Τόσο noob PvP είμαι. Λοιπόν, δεν έχουμε blocks, έχουμε food όμως. Αλλά δεν έχουμε blocks. Τι κάνω, αυτό έχει σχεδιάσουμε. Εσύ ψόφα. Ναι. Ναι. Μη με αγγίξει. Με είδε. Ναι, ευχαριστώ. Ναι. Σίγουρα με πετυχες εκεί πέρα. Αυτό βασικά δεν τα θέλω. Μόνο αυτές τις βλακίες θα μέσα. Έλα. Έλα, σήμερα να περάσω. Λοιπόν. Επίσης, καλή σχολική χρονιά όταν θα αρχίσουνε. Εύχομαι τα καλύτερα για εσάς. Λοιπόν. Και ευχαριστώ πάρα πολύ για τους 100 subscribers. Δηλαδή, δεν το πίστευα ότι φτάσαμε. Έλα! Όχι ρε, από φεϊλιά. Από φεϊλιά ρε. Από φεϊλιά έπεσα. Όχι ρε. Πόρε, πιο fail δεν μπορούσα να γίνει Λοιπόν, από ό,τι φαίνεται ποτέ δεν θα έχω την κατάρα μηνικά, οπότε τα κάνω rec.
Ελπίζω να μας πειράζει. Θα προσπαθήσω να εξασκηθώ στο PvP και σε όλα αυτά. Λοιπόν, αυτό το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω σας άρεσε. Αν σας άρεσε, κάντε like, κάντε subscribe στο κανάλι αν είστε καινούργοι και αυτά. Μέχρι το επόμενο βίντεο, τα λέμε. Είπα να αρχίσω το παλιό μου άτρο. Άμα σας πέτα νεύρα, πείτε το. Τέλος πάντων, γεια. Αδειά. Bye.